Πάμε να συναντήσουμε τον Αντώνη τον Ανδρουλάκη. Αντώνη μου, πώς είσαι? Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι Γιώργο, καλό μεσημέρι. Σιδεροκέφαλος πρέπει να πω. Από τους άντρες προπονητικά στις γυναίκες. Ξέρεις, ο προπονητής της Εθνικής, ο Αλέξανδρος ο Κατικαρίδης, Εθνικής Γυναικών, της Εθνικής Ποδοσφαίρου Γυναικών, με τον οποίο είχα μια συνέντευξη, μια συζήτηση στο Winner της τηλεόρασης Κρέτα, και αυτός ήταν προπονητής ανδρικών ομάδων, μέχρι και Super League 2 είχε δουλέψει. Μου ανέλησε τις διαφορές ανδρών και γυναικών, αλλά τελικά κατέληξε στο ότι ένας προπονητής λέει ναι όπου τον εκφράζει το project. Θα ήθελα και τη δική σου γνώμη σε αυτό. Γιώργο, αρχικά να σε ευχαριστήσω για την πρόσκληση και για το καλωσόρισμα στην οικογένεια του Όφη. Εγώ σε ευχαριστώ που είσαι εδώ. Το ίδιο ακριβώς ήθελα να πω και εγώ. Δηλαδή το ποδόσφαιρο δεν πρέπει να το ξεχωρίζουμε. Το ποδόσφαιρο είναι ποδόσφαιρο. Σωστά. Είτε παίζεται από άντρες, είτε παίζεται από γυναίκες, είτε παίζεται από παιδιά, είτε παίζεται από μια παρέα. Όλοι παίζουν ποδόσφαιρο. Και ένας προπονητής πρέπει να τον ενδιαφέρει σίγουρα το project που έχει να κάνει, το πόσο ευνοϊκές είναι οι συνθήκες για να κάνει τη δουλειά του, και όχι να τον ενδιαφέρει αν είναι ανδρική ή γυναικεία η ομάδα του ποδοσφαίρου, γιατί σε όλες τις περιπτώσεις έχουμε να κάνουμε με ποδόσφαιρο. Βέβαια. Εσύ γιατί είπες το ναι στην πρόταση που σου έκανε ο Σταύρος ο Παρακάκης, φαντάζομαι, που είναι ο άνθρωπος ο οποίος κινεί τα νήματα αυτή την εποχή? Δηλαδή τι σε έκανε να πεις αξιόλογο είναι το project εδώ? Για την ακρίβεια, εμένα την πρώτη επαφή την έκανα με τον Ανδρέα Τοξιδάκη, τον οποίο το γνωρίζω και ως φίλος, αλλά και ως προπονητή και ως αντίπαλο, έτσι γνωριζόμαστε από το χώρο. Στη συνέχεια κάναμε μια συζήτηση με τον κύριο Περακάκη και με τον κύριο Γεωργακάκο, όπου εγώ είδα ένα μεγάλο όραμα. Αρχικά είδα ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν το βάθη του γυναικείου ποδόσφαιρο, το ποδόσφαιρο γυναικών, για την ακρίβεια. Το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά. Και είδα ένα όραμα και φιλοδοξίες, και είμαι σίγουρος ότι θα γίνει κάτι πραγματικά πάρα πολύ καλό σε αυτή την ομάδα. Συζήτησες και με τον κύριο Γεωργακάκο αυτές τις μέρες που βρέθηκε στην Κρήτη? Μάλιστα. Ναι. Άρα είχες μια προσωπική επαφή, ας πούμε, με τον, ας το πω, τον άνθρωπο που θα μπει μπροστά στο οικονομικό κομμάτι. Σωστά. Ναι, κάναμε μια συνάντηση. Ναι. Και οι εντυπώσεις σου από τον άνθρωπο αυτόν? Είδα έναν άνθρωπο έξω καρδιά, είναι μικρός σε ηλικία, πολύ ευχάριστος, με πολλά όνειρα, με πολλές φιλοδοξίες. Γνώριζε το ποδόσφαιρο γυναικών και από το Καναδά, το οποίο... Ναι, παίζουν τα κορίτσια του ποδόσφαιρο. Είναι πολύ καλές παίκτριες από ό,τι ξέρω. Ναι, έχει τριβή δηλαδή με το ποδόσφαιρο γυναικών. Είδα έναν άνθρωπο πολύ ενθουσιώδη, ο οποίος του άρεσε πάρα πολύ, ήταν ενθουσιασμένος με την ιδέα ότι πλέον η ομάδα είναι σε μια νέα εποχή. Και εντάξει, εγώ δεν θέλω να λέω μεγάλα λόγια, αλλά εμένα όλοι... Είδες έναν άνθρωπο με όρεξη όμως, αυτό έχει σημασία. Με πολύ μεγάλη όρεξη. Ναι. Και δεν σου κρύβω ότι κι εγώ έτσι όλο αυτό το project και όλη αυτή η συζήτηση που κάναμε και με ανθρώπους βέβαια που στο Ηράκλειο είναι γνωστοί, όπως είναι ο Σταύρος Περακάκης, που ξέρουμε όλοι, γιατί το Ηράκλειο είναι μια κλειστή κοινωνία, ποιος είναι και τι πρεσβεύει. Εγώ δεν είχα άλλη επιλογή, έπρεπε να πω το ναι. Ούτως ή άλλως προπονητικά, αν το δούμε, αυτό είναι μια πρόκληση για μένα. Όπως σου είπα και πριν, δεν το ξεχωρίζω το ποδόσφαιρο, το θεωρώ ένα. Οπότε είναι μια πρόκληση σε άλλες συνθήκες να μπορώ να πετύχω κάποια πράγματα τα οποία θα με κάνουν, θα μεγαλώσω κι εγώ, ας το πούμε έτσι, μέσα από το σύνολο. Εσύ, Αντώνη, προπονητικά εργάστηκες πέρσι στον Άγιο Νικόλαο από τη διαπίστωσα, στο παρελθόν είχες στον ΠΟΑ. Τι άλλο, για θυμίσαι μας έτσι, προπονητικά βέβαια το καλύτερό σου που θυμάμαι είναι με τον Νίκη, τον Παπαβασιλείο, που είστε, έτσι δεν είναι, είστε καλοί φίλοι με τον Νίκη? Είμαστε καλοί φίλοι, ως συνεργάτης ήμουν του Νίκη. Ως πρώτος προπονητής ξεκίνησα από τον Ηρόδοτο. Συνεργάτης του Νίκη, ναι. Ναι. Ως πρώτος προπονητής ξεκίνησα από τον Ηρόδοτο. Στη συνέχεια πήγα στον ΠΟΑ και μετά πήγα για 1,5 χρόνο στον Άγιο Νικόλαο, στον ΑΟΑΝ. Δηλαδή μου πέρσι και πρόπερσι. Και με τον Νίκη ήσουν στον Εργοτέλη, Με τον Νίκη ήμουν στον Εργοτέλη, ναι, σωστά. Και ξέρω ότι τον έχεις σε υψηλό έτσι επίπεδο, τον έχεις πολύ ψηλά. Αρχικά τον εκτιμώ πολύ. Αρχικά είναι πολύ καλός φίλος, έτσι, γιατί μέσα από τις συνεργασίες που προκύπτουν, καμιά φορά προκύπτει και κάποια δυνατή φιλία.
Και στη συνέχεια τον θεωρώ ένα εξαιρετικό προπονητή. Ένα προπονητή ο οποίος έχει πολλά πράγματα να δώσει και ίσως δεν έχει πάρει ακόμα αυτά που αξίζει. Ναι. Μπορεί. Πάντως το παλεύει. Και δεν έχει πρόβλημα να δουλέψει παντού σε όλο τον κόσμο. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος το λατρεύει το ποδόσφαιρο. Ωραία. Οπότε εσύ τώρα, Αντώνη μου, είσαι στη φάση του σχεδιασμού της ομάδας, οργάνωσης της ομάδας, η οποία βέβαια έκανε φέτος μια τρομερή χρονιά. Βρέθηκε στη δεύτερη θέση πίσω από τον πρωταθλητή ΠΑΟΚ, τον ισόβιο πρωταθλητή ΠΑΟΚ, και πήγε και στο κύπελο πολύ καλά. Έφτασε μια ανάσα από τον τελικό. Έφτασε μέχρι τους 4 τελικά στο κύπελο Ελλάδος. Εσύ τι θέλεις να παρουσιάσεις, ας πούμε, τι έχεις στο μυαλό σου? Αρχικά από αυτό το βήμα που μου δίνεις, Γιώργο, θέλω να πω πολλά συγχαρητήρια σε όλους τους ανθρώπους που έχουν τρέξει τη γυναικεία ομάδα όλα αυτά τα χρόνια, οι οποίοι προσφέρουν ανιδιοτελώς, έτσι, και στο προπονητή, τον κύριο Μπατσαρίδη, που ήταν πέρυσι, γιατί πραγματικά έκανε η ομάδα μια πάρα πολύ καλή χρονιά και την καλύτερη βαθμολογική της θέση. Εμείς στοχεύουμε να όλο αυτό το οποίο υπάρχει, όλο αυτό το οποίο παίρνουμε, παραλαμβάνουμε, να το κάνουμε ακόμα καλύτερο. Ναι. Και οργανωτικά και στο πώς θα δουλεύουμε και στο τι ποδόσφαιρο θα παίξουμε και να μαζέψουμε περισσότερους βαθμούς. Προσπαθούμε, εχθρός του καλού είναι το καλύτερο, και εμείς θα προσπαθήσουμε με πάρα πολύ σκληρή δουλειά, και εγώ και οι συνεργάτες μου που τους ανέφερες προηγουμένως, να κάνουμε το καλύτερο για την ομάδα. Δεν θέλω να πω τώρα τι, αλλά να είστε σίγουροι ότι έχουμε όλοι πολύ μεγάλο ενθουσιασμό για αυτό το νέο εγχείρημα και θα δώσουμε τα πάντα για να δημιουργήσουμε και τις συνθήκες και στην προπόνηση και το πώς θα δουλεύουμε, αλλά και το τι θα παίζουμε τελικά και το που θα φτάσουμε. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατό για αυτή την ομάδα. Μάλιστα. Εσύ έχεις εικόνες από την ομάδα, έχεις δηλαδή άποψη, γνώμη, έχεις δει παιχνίδια? Φαντάζομαι αυτά τώρα είναι ένα μέρος της έρευνας που θα κάνεις μέχρι να αρχίσετε προετοιμασία. Έχω δει ήδη παιχνίδια, δηλαδή προαπαιτούμενο, δηλαδή για μένα, για τον εαυτό μου, ήταν να δω παιχνίδια για να δω τελικά σε ποιον απευθύνομαι. Γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν είχα μεγάλη εμπειρία από το ποδόσφαιρο γυναικών. Είχα δει κάποια παιχνίδια, όχι όμως, δεν ήμουν από αυτούς που το παρακολουθούσαν φανατικά. Όμως όταν μου έγινε αυτή η προσέγγιση, έκατσα και είδα κάποια παιχνίδια της ομάδας. Είδα ότι πραγματικά είναι μια πολύ καλή ομάδα και τα κορίτσια που παίζουν έχουν πάρα πολλές δυνατότητες. Είμαστε στη φάση αυτή τη στιγμή που κάνουμε επαφές και γνωρίζω και εγώ τις παίκτριες από κοντά. Τις ξέρω δηλαδή ποδοσφαιρικά, τις γνωρίζω και από κοντά, να έχουμε μια επαφή και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά, πριν μπούμε στο γήπεδο, να έχουμε κάνει ό,τι πρέπει για να πάμε να ξεκινήσουμε προετοιμασία και να είμαστε όπως πρέπει. Μάλιστα. Εσύ βέβαια, Αντώνη, για αυτούς που δεν γνωρίζουν, είσαι ένα παιδί που προέρχεται από τον Όφη. Παίξες μπάλα στον Όφη, στις υποδομές του Όφη, στην πρώτη ομάδα. Πότε έγινες επαγγελματίας, για θύμισέ μου? Στον Όφη, στην αντρική ομάδα. Εποχή Φύρου ήσουν επαγγελματίας? Στην πρώτη ομάδα έχω 2 παρουσίες. Αρχικά ως ποδοσφαιριστής, ήμουν ένα παιδί που ξεκίνησε από τις ακαδημίες του Όφη το 1992 και το 2002 έγινε επαγγελματίας με το Σντένεξ Σκάζνη. Με Σκάζνη. Ναι. Και την επόμενη χρονιά είχε έρθει ο Φυρός, είχα μείνει 2 χρόνια. Μπράβο. Και το 2015 είχα έρθει ως συνεργάτης γυμναστής του Νίκου Ταναστόπουλου στην αντρική ομάδα. Και είχα κάνει και εκείνη την περίοδο ένα σύντομο πέρασμα από την αντρική ομάδα. Άρα και σαν ποδοσφαιριστής και σαν συνεργάτης προπονητής και τώρα σαν πρώτος προπονητής των γυναικών. Σωστά. Γιατί πρέπει να τα λέμε και αυτά. Κάποιος λέει, ας πούμε, ποιος είναι αυτός που είναι. Όλοι έχουν μια ιστορία. Εγώ θυμόμουν πολύ καλά την ιστορία σου. Χαίρεσαι που επιστρέφεις στον Όφη, που επιστρέφεις στην ομάδα του Όφη? Βέβαια, χαίρομαι πάρα πολύ. Όλοι εμείς, όλα τα παιδιά τα οποία, η δικιά μας φουρνιά, η οποία μεγαλώσαμε μέσα στο Βαρδινογιάννη, έχουμε πάρα πολύ ωραίες αναμνήσεις με τους περισσότερους που βρισκόμαστε. Είμαστε φίλοι, κουμπάροι, έχουμε σχέσεις. Την ομάδα την έχουμε όλοι μέσα στην καρδιά μας, δηλαδή όλα αυτά τα παιδιά, γιατί έχουμε ζήσει πάρα πολύ ωραίες στιγμές. Χαίρομαι πάρα πολύ που ανήκω πάλι στην οικογένεια του Όφη. Και θέλω έτσι ανυπομονώ να δώσω και εγώ τον καλύτερό μου εαυτό, να προσπαθήσω να βάλω ένα λιθαράκι στο να κάνω λίγο καλύτερη αυτή την ομάδα που θα έχω στα χέρια μου ως προπονητής. Καλά κάνεις και λες ότι το βλέπεις σαν πρόκληση, γιατί αυτό που μπορώ να σου πω, εγώ παρακολουθώ πάρα πολύ τα κορίτσια του Όφη, δηλαδή σχεδόν όλα τα παιχνίδια εντός έδρας τα είδα και κάποια τα είδα και
ίντερνετ που τα εκτός έδρας. Θυμάμαι τον Παναθηναϊκό για παράδειγμα, τον ΠΑΟΚ, κάποια παιχνίδια που τα έδειχνε εκτός έδρας. Το επίπεδο είναι πάρα πολύ υψηλό, θέλω να σου πω. Υπάρχουν πραγματικά καλές ομάδες. Το γυναικείο ποδόσφαιρο αναπτύσσεται συνεχώς. Ο Όφι δηλαδή είχε φέτος 7-8 παίκτριες που ήταν διεθνείς, σε εθνικές τις ομάδες δηλαδή. Και έχει και 2 κορίτσια βέβαια, 2 Ελληνίδες που είναι στην εθνική ομάδα, την Πέιου και την Πατερνά. Τώρα ποιο θα είναι το ρόστερ του χρόνου δεν ξέρω, αλλά λέω ότι ποια είναι τα δεδομένα τώρα σήμερα. Τη Ριμπάνσκα που είναι τη Σλοβάκα, την Καλαμπέροβα, δηλαδή έχει υψηλό επίπεδο αγωνιστικό. Όχι μόνο Όφι, υπάρχουν 4-5 ομάδες που είναι πραγματικά πολύ δυνατές. Γενικότερα το ποδόσφαιρο γυναικών ανά τον κόσμο, το οποίο ίσως εδώ στην Ελλάδα δεν είναι ιδιαίτερα διαδεδομένο, είναι σε πολύ ψηλό επίπεδο. Να. Αλλά και το ελληνικό πρωτάθλημα είναι σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο. Να. Εγώ παρακολούθησα, όπως σου είπα, τα παιχνίδια της ομάδας, είδα και τις άλλες ομάδες, δηλαδή είδα και τον ΠΑΟΚ, είδα και τον Παναθηναϊκό, είδα και την ΑΕΚ, είδα και άλλες ομάδες. Ναι. Και είδα ότι πραγματικά είναι καλό το επίπεδο, και ένας από τους λόγους ο οποίος ήθελα να φύγω από το ανδρικό και να πάω στις γυναίκες ήταν επειδή είδα ότι πραγματικά μπορώ να πετύχω πράγματα. Ναι, όντως. Τις γνωρίζω τις παίκτριες, τις γνωρίζω αγωνιστικά. Εντάξει, δεν έχω και ξεκάθαρη την απόλυτη εικόνα, αλλά γνωρίζω με τι έχω να κάνω. Είμαστε στη φάση που γνωριζόμαστε και διαπροσωπικά. Ναι. Και σιγά σιγά θα βάζουμε τα πράγματα σε μια σειρά. Στόχος είναι να μείνει ο κορμός, ο φετινός. Έχετε βάλει μπρος, ας πούμε, στο σχεδιασμό πάντα σε συνεργασία και με τη διοίκηση. Δηλαδή έχεις εικόνα, έχεις προτείνει πράγματα. Πού βρίσκεστε ακριβώς? Καταρχήν ο στόχος μας είναι να κρατήσουμε τον κορμό της ομάδας. Ναι. Εγώ τη συνάντησα την ομάδα και 2-3 κοπέλες έχουν αποχωρήσει, όπου δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι πλέον σε αυτό. Αλλά όλες οι άλλες παίκτες θέλουμε να μείνουν στην ομάδα και κοιτάζουμε, δηλαδή βλέπουμε ήδη να φέρουμε 2-3 κορίτσια ακόμα στην ομάδα, οι οποίες έτσι έχουν παραστάσεις και εμπειρία, έτσι ώστε να μας κάνουν όλους καλύτερους, να κάνουν και το σύνολο καλύτερο και να βγούμε όλοι κερδισμένοι μέσα από αυτό. Είμαστε σε αυτή τη φάση. Μάλιστα. Γίνονται συζητήσεις, γίνονται ξεκαθαρίσματα. Πάντως ο στόχος της ομάδας και ο δικός μου, γιατί είναι μια ομάδα η οποία είναι 3 χρόνια ουσιαστικά λίγο πολύ η ίδια, ναι. Έτσι, οπότε αυτή την ομάδα δεν τη χαλάς εύκολα, ναι. Δηλαδή δεν θα ήταν έξυπνο. Είναι να μείνει ο κορμός, να μείνουν όλα τα κορίτσια που είναι και να κάνουμε 2-3 έτσι προσεγμένες κινήσεις για να συμπληρωθεί το παζλ. Μάλιστα. Κάτι τελευταίο θα σε ρωτήσω και θα σε αφήσω, Αντώνη μου. Έτσι από τη συνάντηση που είχες, γιατί το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον, με τον κύριο Γεωργακάκο, βλέπεις έναν άνθρωπο που θέλει να διατηρήσει ψηλά την ομάδα του Όφι, δηλαδή γιατί όταν παίρνεις μια ομάδα ήταν δεύτερος ο Όφι φέτος. Πήγε 4 κυπέλου. Δηλαδή έχει μια τέτοια πρόθεση να διατηρήσει σε υψηλό επίπεδο την ομάδα του Όφι. Ναι, ξεκάθαρα ναι. Αυτό κατάλαβα εγώ από τη συνάντηση που είχαμε. Ναι. Ξεκάθαρα σας απαντάω, ναι. Τώρα τα πράγματα καμιά φορά δεν ξέρω πώς εξελίσσονται. Είναι σημαντικό ότι είναι γνώστης του γυναικείου ποδοσφαίρου, αυτό που είπες πριν. Τα κορίτσια του παίζουν σε πολύ καλό επίπεδο από ό,τι έχω πληροφορηθεί στον Καναδά. Και όντως είναι γνώστης. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα επενδύσει ο άνθρωπος σε κάτι που γνωρίζει, ας πούμε. Είναι γνώστης και έχει μεγάλες φιλοδοξίες για την ομάδα. Εμένα μου έβγαλε πολύ μεγάλο ενθουσιασμό η πρώτη μας επαφή από τον ίδιο για τον Όφι. Σημαντικό ρόλο βέβαια σε όλο αυτό παίζει και ο κύριος Περακάκης, έτσι. Βέβαια. Και ο Σταύρος είναι όμως γνώστης, γιατί έτρεχε μόνος του την ομάδα του Εργοτέλεια. Ναι, και οι δύο δηλαδή έχουν μεγάλες φιλοδοξίες για αυτή την ομάδα. Καλή επιτυχία, Αντώνη μου. Θα παρακολουθήσουμε την προσπάθειά σου από κοντά. Σου εύχομαι καλή επιτυχία και να πετύχεις αυτά τα οποία ονειρεύεσαι. Σε ευχαριστώ πολύ, Γιώργο.